Σεπτεμβρίου. Τι μέρα πέφτει? Σάββατο. Ωραία, μπορώ. Στο Κλαψινάκι. Στην Καλυθέα. Θα γίνει το πάρτι. Πάρτι. Μέσα. Γιορτάζουν 30 χρόνια. Και αν είσαι μέλος στο Κλαψινάκης Member Card, Πας τώρα. Σήμερα. στο Κλαψινάκι. Και συμπληρώνεις κουπόνια για την κλήρωση. Και κληρώνουν καλά δώρα. Ποδήλατα, iPad, παιχνίδια. Λοιπόν, ποιος θα τα πει όλα μαζί? Εγώ. Έλα, πες το. Κλαψινάκης 30 χρόνια και το πάρτι θα γίνει στην Καλυθέα. Σάββατο 6 Σεπτεμβρίου από τις 7 το απόγευμα. Και κληρώνουν φοβερά δώρα. Να πω κι εγώ κάτι. Πες. Λένε να το ξενυχτήσουμε.